Αγαπημένες μου φίλες, για τα κύτταρα του δέρματός μας η νύχτα είναι πολύτιμη, αφού τότε μπορούν να ξαναπρογραμματιστούν. Ναι, καλά ακούσατε, να ξαναπρογραμματιστούν. Τη νύχτα όταν όλο το δέρμα μας ξεκουράζεται, η φύση ξαναπρογραμματίζει την λειτουργία των κυτταρών μας για να μπορέσουν να ξαναδραστηριοποιηθούν σωστά την επόμενη μέρα, να φτιάξουν το κολαγόνο που χρειάζεται η επιδερμίδα μας. Τι νομίζετε, ότι ο ύπνος δεν κάνει καλό? Μα μπορέσετε να το δείτε και μόνοι σας. Δείτε το πρόσωπό σας την επόμενη μέρα μετά από ένα καλό ξενύχτη και κάνετε σύγκριση με το πρόσωπό σας ύστερα από ένα καλό ύπνο. Δεν είναι πιο χάλια μετά από το ξενύχτη? Πόσες φορές δεν ξυπνήσατε και είπατε πω, τι χάλια έχω? Γιατί? Μα επειδή τα κύτταρά σας δεν μπόρεσαν να ξεκουραστούν και να ξαναπρογραμματιστούν για την επόμενη μέρα. Μία σωστή κρέμα όμως θα βοηθήσει με την πάροδο του χρόνου να μην χάνουν την ικανότητά τους να αναγεννηθούν και να σας εξασφαλίζουν κάθε πρωί ένα πρόσωπο ξεκούραστο, ζωντανό και λαμπερό. Και εδώ σας έχω τη λύση. Με τη νέα κρέμα προσώπου νύχτας με λάδι αργάν, λάδι μακαδέμια, βούτυρο καρετέ και πολλά άλλα. Αυτή η κρέμα κάθε βράδυ απολευθερώνει πάνω στην επιδερμίδα μας όλα τα δραστικά συστατικά της που η επιδερμίδα μας έχει ανάγκη, για να επισκευάζει από μόνη της τις φορές και να αναζωογονωθεί λαμπερή και νιανική. Αυτή η εκπληκτική κρέμα νυχτός περιέχει, όπως σας είπα, λάδι αργάν, λάδι μακαδέμια, βούτυρο καρετέ, ελαιολιναρόσπορο και φυσικά ωμέγα 3 και ωμέγα 6 που είναι απαραίτητα για την επιδερμίδα μας. Επίσης, στην πλούσια σύνθεσή της περιέχει άμυλο ρυζιό και αλόε βέρα που καταπραίνουν την επιδερμίδα μας από το άγχος της μέρας. Το χύλισμα αγριοκάστανο που περιέχει μειώνει και εξαφανίζει τη ζημιά που προκαλεί όλη μέρα η ηλιακή ακτινοβολία στο δέρμα μας. Και ταυτόχρονα προσφέρει μία επίδραση lifting. Η αυξημένη βιταμίνη B5 που περιέχει ξεφωσκώνει τα κύτταρα, τονώνει και αυξάνει την ελαστικότητα της επιδερμίδας. Μετά από όλη αυτή την περιποίηση που θα δεχτεί η επιδερμίδα μας όλη τη νύχτα, από αυτή την καταπληκτική και την πλούσια στη σύνθεση κρέμα, το επόμενο πρωί το πρόσωπό μας θα είναι ανανεωμένο, τέλεια λαμπερό και νιανικό, έτοιμο να αντιμετωπίζει το στρες και την κούραση της καινούριας μέρας. Τέλεια προστατευμένο. Σε πόσες άλλες κρέμες νυχτός εσείς, φίλους μου, έχετε συναντήσει τόσα πολλά εντελώς φυσικά δραστικά στοιχεία? Αυτή η κρέμα νυχτός είναι τόσο πλούσια στη σύνθεση που παρόμοια της δεν πρόκειται να βρείτε όσο και να ψάχνετε. Πολλές από τις κρέμες νυχτός περιορίζονται σε ένα ή δύο κύρια στοιχεία. Αυτή εδώ έχει 10 κύρια δραστικά στοιχεία που είναι ιδανικά για να ξαναδώσουν στο δέρμα σας την φρεσκάδα που το χρειάζεται. Θρέφει, αναζωογονεί, ενεντατώνει, καταπραίνει, τονώνει, αυξάνει την ελαστικότητα, κάνει lifting, προστατεύει από την ηλιακή ακτινοβολία και όχι μόνο. Δίνει την φρεσκάδα της κάθε μέρας. Μία κρέμα όνειρο που θα ελαφρώνει τα όνειρά σας. Μία κρέμα ζωντάνια, φρεσκάδα και νιότητας. Και μόνο εσείς, φίλοι μου, θα τη πάρετε στην καταπληκτική τιμή των 24,50 €. Αφήστε τις άλλες να τη ψωνίζουν με 50 €. Εσείς θα τη πάρετε έξυπνα από μένα σε αυτή την καταπληκτική τιμή το 24,50 €. Όμως βιαστείτε, γιατί δυστυχώς είναι καινούριο προϊόν και τα κομμάτια είναι λίγα, ενώ η επόμενη παραλαβή ίσως αργεί λίγο. Μην καθυστερείτε.
η καταπληκτική αυτή η κρέμα νυχτός με λάδι αργάν και άλλα 10 βασικά συστατικά σε αυτή την τιμή των 24 € και 50 λεπτά δύσκολα να τη βρείτε.